Δεν ακούω. Μάγκες μου. Φωνάζει ο αδερφός μου. Αν ξέρετε τον Χρήστο τον YouTuber, πέστε μου, αν τον ξέρετε, βάλτε like και μια έγγραφη, αν τον ξέρετε. Τον Χρήστο τον YouTuber. Μάγκες μου. Αυτό το έχουμε φτιάξει. Entageli. انت قلت لي اصحى وي انت έχω νικήσει το φιλμό. Μάγκες μου, είναι ένας μαλάκας. Είναι ένας μαλάκας εδώ, μαζί μου, που ζήσει μαζί μου και δεν τον ξέρω καν. Είναι από το δρόμο, τον έφερε η μαμά μου. Λοιπόν, κρίνω λίγο φωνή. Με μπερδεύει. Κοιτάξτε, ξέρω ότι λέει ψέματα και θέλει να με σκοτώσει. Ο παρέτος έφαγα και... Λοιπόν, έφαγα τον έναν, μάγκες. Λοιπόν, έχετε αυτό το χώρο, βάλτε ένα like και μια έγγραφη. Μάγκες μου, με αυτό το όπλο χώνω μόνο κέφαλες. Δεν ξέρεις ρε άχρηστο. Ποιο χρώμα θες εσύ? Τέλειο. Είσαι γαμίσω τώρα. Τώρα το χρώμα που έχεις σκεφτεί θέλω να διαλέξεις το τελευταίο γράμμα. Σούπερ. Τώρα εμφανίζεις στο τηλεφώνο του κινητού σου κάποια γράμματα. Σε ποιον το λες? Και τιμήσου το χρώμα του. Γράψε από τα σχόλια το χρώμα που διάλεξες. Και να κλειδώσεις την επιλογή σου. Τέλεια. Τώρα εμφανίζεις στο τηλεφώνο του κινητού σου μία λίστα. Θέλω να πας στο χρώμα που έχεις αυτή τη στιγμή το κεφάλι σου. Τιμήσου το τραμπουλόγαρτο που έχει δίπλα. Και τώρα ήρθε η ώρα που θα διαβάσω τη σκέψη σου. Υποσχέσου πως αν το βρω θα πατήσεις follow και θα στείλεις το βίντεο σε ένα φίλο σου. Σκέφτηκες το 7 καρδιά. Έτσι δεν είναι? Και τώρα που έχω την προσοχή σου θα διαβάσω τη σκέψη σου. Σκέψου ένα χρώμα, όποιο χρώμα θες εσύ. Τέλεια. Τώρα από το χρώμα που έχεις σκεφτεί θέλω να διαλέξεις το τελευταίο χρώμα.
επιλογή σου θα διαβάσω τη σκέψη σου. Σκέψου ένα χρώμα, όποιο χρώμα θες εσύ. Τέλεια. Τώρα από το χρώμα που έχεις σκεφτεί θέλω να διαλέξεις το τελευταίο γράμμα. Σούπερ. Τώρα εμφανίζονται στην οθόνη του κινητού σου κάποια γράμματα. Πήγαινε στο γράμμα που διάλεξες και θυμήσου το χρώμα του. Γράψε μου στα σχόλια το χρώμα που διάλεξες. Χτύπα 2 φορές στην οθόνη του κινητού σου για να κλειδώσει την επιλογή σου. Τέλεια.